Hello φλόμπες! Κανάλι χωρίς challenge δεν γίνεται. Γι' αυτό και εμείς σήμερα αποφασίσαμε να κάνουμε το πρώτο μας challenge. Exactly. Τραγουδιστικό το challenge και έχει ως εξής. Εδώ, σε αυτό το ball, έχει τραγούδια που μου έχει βάλει ο Θοδωρής. Εδώ είναι τραγούδια που έχω βάλει εγώ στο Θοδωρή. Και στη μέση, σε τούτο το ball, έχει φωνήεντα, όπως θα είδατε και από τον τίτλο. Το story έχει ως εξής. Διαλέγουμε ένα τραγούδι και από εδώ διαλέγουμε ένα φωνήεν. Και μετά προσπαθούμε να πούμε το τραγούδι χρησιμοποιώντας μόνο αυτό το φωνήεν. Πρώτος θα ξεκινήσει με τον πολύ απλό τρόπο. Κορώνα γράμματα. Να γίνει. Παίρνω εγώ τα γράμματα. Μ' αρέσει που με αφήνεις να διαλέγω. Ξεκινάμε. Έχει κάνει και διτή στο τοπικό. Και ξεκινάω πρώτος. Έκλειψε. Το τραγούδι είναι «Παίζεις». Καλομήρα. Σε γνωρίζω. Σε γνωρίζω από την... Και το φωνήεν είναι «Τογιώτα». Κορόλα. Δεν είπαμε ότι χάνεις αν κάνεις λάθος το τραγούδι και το κόψεις κατά τη διάρκεια. Και είναι μέχρι τα 3. Έχουμε 3 τραγούδια ο καθένας, όποιος φτάσει πρώτος στα 3. Αυτό είναι το challenge. Είσαι έτοιμος? Γεννήθηκα έτοιμος. Με το 3, 2, 1, ξεκινά. Πίζεις, μη πίζεις, μη δεν ξέρεις πι πεις κι ποιοι πίρτι χτυπείς. Μπίνεις, κύργεις και κλείβεις, κι νημίζεις με φτύ μικρή ύπης τυπείς. Θύρθη μύρη πίθη τύχεις γειτόνι ρητίνη. Φτύσεις η λύθη ήρθη κι η σιρήνη. Πίζεις. Ένας πόντος για τον Θοδωρή γιατί το κατάφερε. Σειρά μου τώρα. Τραγούδι. Πρώτο θέμα. Κωστόπουλος. Και το γράμμα είναι το ε. Μου δίνεις λίγο χρόνο να το σκεφτώ, να θυμηθώ τα λόγια. Πάρε το χρόνο σου. Αποστολή, είσαι έτοιμος? Με το 3, με το 2, με το 1, ξεκινά. Μην είστε τένις, δεν με λεπέσε. Είμαστε πρέμε, τελενέσε. Συγγνώμη, τι λέει ρε παιδιά. Συγγνώμη το λέει. Σουαχίλι. Το κάνουμε στο πρώτο επεισόδιο το Σουαχίλι. Πολύ καλά. Μου δίνεις άλλη μία. Μου δίνεις. Σου δίνω, άντε. Μην είστε τένις, δεν με λεπέσε. Είμαστε πρέμε. Έχασα. Επιλέγω, έτσι. Θοδωρή, ξεκινά τη διαδικασία. Το τραγούδι είναι Μέλισσα. Κώστας Μπίγαρης, Μέλισσα. Και το γράμμα είναι το Α. Θοδωρή, είσαι Είμαι έτοιμος? πανέτοιμος. Με το 3, 2, 1, ξεκινά. Αχ, μαλασάλα, μαλασάκι. Είμαι δίκης, είμαι μαλασάκι. Μπορώ να έχω και μια ακόμα ευκαιρία ή το έχω χάσει το παιχνίδι. Εγώ την δίνω. Αχ, μαλασάλα, μαλασάκα, παγασάλα, λαλαδάκα. Πχασναξάρα, πάκα, μάσα, σαφκανάγκα, λατσανάσα. Αυτό δεν είναι τα λόγια. Μπράβο, Θοδωρή. Ντους ποα. 2 πόντοι για τον Θόδωρα, 0 για εμένα. Και είναι η σειρά μου. Διαλέγω το ρεπερτόριο του Τίοντορ, του Εκλειπών. Δεν ταιριάζεται, σου λέω, Παντελής Παντελίδης. Και το γράμμα. Γιώτα, καθυστερημένο Γιώτα. Αποστόλη, είσαι έτοιμος? I'm fucking ready. Με το 3, 2,
1, ξεκινά. Διντηρική τη ύλη, τη συντικημινική στήλη και στις φίλης συνειλήνη την τυθητή ξυρίσμη τιμή ποιμήνη και συζητή πυρημήνη. Βασικά έπρεπε να πω μέχρι το ρεφρέν, αυτό δεν ήτανε. 2-1 για τον Απόστολο. 2-1 το παιχνίδι. Μπράβο στον Αποστόλη. Πήρε ένα πόντο. Μπράβο! Τι αν δεν κατέβεις, ένα είναι. Το τραγούδι είναι το Μαργαρίτες του κυρίου Τάδε, του γνωστού Παναγιώτη Τάδε. Ναι. Μια γυναίκα το έλεγε, αλλά δεν θυμάμαι πώς τη λένε. Μαργαρίτες. Το γράμμα είναι το μικρόν. Το μικρόν. Νέο γράμμα στο challenge. Το μικρόν. Θοδωρά, είσαι έτοιμος. Είμαι πανέτοιμος. Ξεκινάμε το 3. Για το τελευταίο γύρο του challenge. Ξεκινάμε το 3, 2, 1. Ξεκινά. Μόδοχος μοργορότος, γόνοδος ολσογόμο, κόκλογος μοτέτες νόχτος, βρόποροπονιοροκό. Το έχασε ρε φίλε. Το έχασα ρεφερή. Έπεσε το παραπονιάρικο. Είσαι στο παράπονο. Είπες το παραπονιάρικο, Θοδωρή. Το έχασα, το έχασα. Το παραπονιάρικο, αν και πήγε ωραία το κομμάτι. Το έχασα, εντάξει, το έχασα. Το έκανε και χορευτικό ήταν. Κοίταξε, αυτή τη στιγμή το σκορ είναι 2-1. Υπέρ σου βέβαια, Θοδωρή. Παίρνουμε βέβαια τώρα θα κρυφθούν όλοι εδώ πέρα στο τελικό Αλλά ο γύρο. Απόστολος έχει μια ευκαιρία ακριβώς. Έχει μια ευκαιρία να εσφαρίσει Πάμε. ή να χάσει. Ανακατεύω κι εγώ το μοναδικό χαρτί. Χάσει. Ο Θοδωρής εδώ βλέπουμε καθαρά έντεχνο παιδί. Όταν το ανοίξεις θα έχεις αναφορές. Μάκης διμάκης. Και το γράμμα. Το έψιλον. Δεν μ' αρέσει το έψιλον ρε φίλε. Θα πούμε είναι πολύ μπάσταρδο. Αποστολή, Yes. είσαι έτοιμος. I'm fucking ready again. Ωραία. Έχεις την ευκαιρία σου να σοφαρίσει το Θοδωρή Go. και να του δώσεις το πιπ στο στόμα. Με το 3, με το 2, με το 1, ξεκινά. Εξiste ελεύθερες Πώς λέει, με έστειλες ή σε έστειλες? Σου Σου λένε να ξέρεις άλλες φορές. Σε έστειλες έξερες φορές. Δεν εντέχε. Πολύ ωραία, το λες να έχεις. Ξέρω το φωνία. Έκανα λάθος. Μπορεί να λαγκάρει λίγο, αλλά το πει καλά ρε. Έκανα λάθος. Δεν έκανε λάθος. Μα αλλαξμένοι ήταν πολύ αυστηροί. Αυτός είπε και η γιο. Θοδωρή, είσαι ο νικητής του σημερινού challenge. Ορίστε το δώρο σου. Η κούπα. Θα κάνει κοιλιά εδώ το πρόγραμμα. Λοιπόν, ο ηττημένος θα πει ένα τραγούδι επιλογής του αμερόληπτου, σωστού και πολύ καλού διαιτητή που είχαμε σήμερα στην αναμέτρηση του challenge, Κύριο Βασάρα, τι λέει να πούμε? το οποίο θα το πει με ένα γράμμα επιλογής του νικητή, Να βάλει και του τον νικητή. κόλλο του. μετά από μια μίνι συνέλευση που είχαμε με τον αμερόληπτο, ξαναλέω, διαιτητή της αναμέτρησης του σημερινού challenge, αποφάσισε να πει το υπέροχο τραγούδι, Ανοίγεις μαγαζί, θα σου είχα βάλει φωτιά να πούμε. το υπέροχο τραγούδι το If You Wanna Ride. Α, και ξένο. If you wanna ride. Με το γράμμα Α. Αποστολή, είσαι έτοιμος. Όχι, αλλά... Δεν πειράζει. Ένα, Excuse me just a moment. Έλα, loser. 1. Ξεκίνα. Αφγαγαναράν. Ρανταχάτ χαρτ. Δεν ξέρω άλλο. Τι βγαίνει, το ρεφρέν. Αφγαγαναράν. Ρανταχάτ χαρτ. Αφγαγαναράν. Ρανταχάτ χαρτ.
Αυτό είναι το βιντεάκι μας, παιδιά. Αν σας άρεσε, κάντε ένα like. Γράψτε μας αν έχετε κάνει και εσείς τέτοια με τα φιλαράκια σας. Ιδέες για υπόλοιπα challenge.